Και όλο μου λες δεν προλαβαίνεις. Και όλο μου λες το ότι τρέχεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Το ότι τρέχεις να ξεσκονίσεις, τρέχεις να μαγειρέψεις, τρέχεις να ψωνίσεις, τρέχεις να καθαρίσεις το σπίτι, τρέχεις να το κατακτοποιήσεις, τρέχεις για τα παιδιά. Και ότι δεν έχεις χρόνο για τον εαυτό σου. Πάρα πολλές μου λέτε, Θεόνη, δεν έχω χρόνο ούτε να γράψω τις ευγνωμοσύνες μου. Έχω βάλει στόχο 5 λεπτάκια πριν κοιμηθώ να διαβάσω το βιβλίο μου και με παίρνει ο ύπνος και νιώθω τύψεις. Δεν έχω χρόνο να καθίσω λίγα λεπτάκια μαζί με τον εαυτό μου. Και τότε ρωτάω, γιατί? Οι περισσότερες από εσάς δεν ξέρετε γιατί το κάνετε αυτό. Πρόσφατα όμως, σε μια συνεδρία μου, ανακαλύψαμε το ότι η απάντηση σε αυτό το γιατί έρχεται από την φωνή της μαμάς. Στην παλαιότερη γενιά, η μαμά ήταν προγραμματισμένη να τα κάνει όλα τέλεια. Υπήρχε ένας υπόγειος ανταγωνισμός, το ότι όσο πιο καλή νοικοκυρά είναι η μαμά και όσο πιο τέλεια τα έχει όλα, τόσο πιο άξια είναι. Είχαμε μεγαλώσει με αυτές τις πεποιθήσεις, το σπίτι να είναι αποστηρωμένο. Τα πάντα να είναι στην εντέλεια. Μην και πάει κανένα παιδάκι αχτένιστο στο σχολείο ή τσαλακωμένο, τι θα πει ο κόσμος. Όταν θα πηγαίναμε επίσκεψη και τρώγαμε και μας δίνανε κάτι και το παίρναμε, ήταν ντροπή. Τι θα πει ο κόσμος, ότι πεινάμε, ότι δεν έχουμε στο σπίτι μας? Δεν έπρεπε να λέμε τίποτα για το τι περνάμε μέσα στο σπίτι μας, γιατί ο κόσμος θα το σχολίαζε και ο κόσμος ήτανε αντίθετός μας. Τώρα όμως, θαυματούλη μου, η ζωή έχει αλλάξει, οι εποχές έχουν αλλάξει και η γυναίκα έρχεται εδώ στο κέντρο της για να αλλάξει αυτή τη γενεολογική γραμμή που θέλει την γυναίκα να τα κάνει όλα. Τώρα πια η μητέρα έρχεται πιο κοντά στα παιδιά της. Τώρα πια αφήνουμε τα πράγματα και να σκονιστούν λιγάκι και να είναι και τακτοποιητά λιγάκι, γιατί πια μας ενδιαφέρει να ερχόμαστε πιο κοντά στις καρδιές των ανθρώπων και όχι απλά να στείνουμε τα πράγματα να είναι τακτοποιημένα και αποστηρωμένα. Τώρα πια οι άνθρωποι έρχονται πιο κοντά, αγκαλιάζονται και δεν εστιάζουν τόσο πολύ στη βιτρίνα. Και αυτό καλείσαι και εσύ. Καλείσαι αυτό να κάνεις. Ουσιαστικά να αποστομώσεις την φωνή της μαμάς σου, του μπαμπά σου, του κόσμου, τι θα πει ο κόσμος. Και να συνειδητοποιήσεις το ότι η ζωή είναι μικρή. Τα ακατάστατα σπίτια είναι για τις ευτυχισμένες οικογένειες. Είναι για τις οικογένειες που περνάνε καλά μεταξύ τους, που αφιερώνουν χρόνο ένας στον άλλον. Όταν βλέπεις ένα αποστηρωμένο σπίτι, εκεί να νιώθεις ότι υπάρχει το θέμα. Άνοιξε την αγκαλιά σου, άνοιξε τα αυτιά σου, άνοιξε αυτό που χρειάζεται να κάνεις για να μπορέσεις να ζήσεις τη ζωή σου στο εδώ και τώρα.